Ο Σύλλογος Σκελετικής Υγείας Πεταλούδα ιδρύθηκε το 1997 και αποτελεί ενεργό μέλος του Διεθνούς Ιδρύματος Οστεοπόρωσης IOF. Αποτελεί το μοναδικό αναγνωρισμένο σωματείο για την ενημέρωση του κόσμου γύρω από θέματα σκελετικής υγείας στην Ελλάδα, ενώ παρακολουθεί ενεργά συνέδρια, σεμινάρια και ομιλίες για να παρέχει έγκυρη και έγκαιρη ενημέρωση στο κοινό. Σήμερα, μέσα από πολυετή πείρα και σκληρή δουλειά, έχει να επιδείξει σημαντικότατο έργο. Εκπώνηση της μεγαλύτερης επιδημιολογικής μελέτης για την οστεοπόρωση. Παροχή δωρεάν μετρήσεων οστικής πυκνότητας σε πάνω από 20.000 άτομα σε όλη την Ελλάδα. Πάνω από 2.500 δωρεάν μετρήσεις κύφωσης και σκολίωσης σε παιδιά. Οργάνωση πάνω από 400 πανελλαδικών ενημερωτικών ομιλιών και συνεδρίων. Ετήσιος εορτασμός της Παγκόσμιας ημέρας οστεοπόρωσης. Δημιουργία πληθώρας ενημερωτικών εντύπων γύρω από τη σκελετική υγεία. Δημιουργία ομάδων άσκησης, ψυχολογίας, διατροφής, χορού, αλλά και προσωπικής συμβουλευτικής υπό την καθοδήγηση εξειδικευμένων επιστημόνων. Αποτέλεσμα όλων των παραπάνω είναι ο Σύλλογος να προσμετρά στο ενεργητικό του 2 παγκόσμιες πρωτιές. Το βραβείο Linda Edwards Memorial Award στο Μαϊάμι των Ηνωμένων Πολιτειών, το οποίο δόθηκε για την εξέχουσα πορεία του, και το Best Media Campaign στο Ελσίνκι της Φινλανδίας, το οποίο δόθηκε για την καλύτερη καμπάνια δημοσιοποίησης. Χάρη σε εσάς πετύχαμε πολλά και μπορούμε ακόμα περισσότερα. Ευχαριστούμε για την υποστήριξη και δίνουμε την υπόσχεση να συνεχίσουμε μαζί ακόμη πιο δυνατά.